Αν χρησιμοποιείς σιλικόνες στα μαλλιά σου, δες αυτό το βίντεο. Στο προηγούμενο βίντεο είπαμε για τις no-go σιλικόνες. Σήμερα πάμε να δούμε τις σιλικόνες που πρέπει να βάλεις στη ρουτίνα σου. Ας ξεκινήσουμε με τις υδατοδιαλυτές σιλικόνες. Οι αέροι σιλικόνες είναι εντελώς ακίνδυνες για τα μαλλιά σου και εξατμίζονται πλήρως μέσα σε 10 λεπτά έως λίγες ώρες μετά την εφαρμογή. Οι easy to remove silicones δεν εξατμίζονται, επομένως κάνουν τα μαλλιά πιο λία και απαλά με λιγότερο φριζάρισμα. Ωστόσο, μπορεί να εμποδίσουν την υγρασία να φτάσει στην τρίχα εάν δεν λούζεσαι συχνά. Γι' αυτό, αν τις χρησιμοποιείς, φρόντισε να λούσεις τα μαλλιά σου μέσα σε 4 ημέρες. Συνεχίζουμε με τις μη υδατοδιαλυτές σιλικόνες. Οι Resilient Silicones προσφέρουν όλες τις εξαιρετικές προστατευτικές ιδιότητες που αναφέραμε προηγουμένως, με το επιπλέον πλεονέκτημα ότι δεν συσσωρεύονται πάνω στην τρίχα. Είναι ιδανικές για πολύ ταλαιπωρημένα μαλλιά και πρέπει να εφαρμόζονται ως το τελευταίο βήμα, γιατί θα αποθήσουν ό,τι προϊόν βάλεις από πάνω. Τις μη υδατοδιαλυτές σιλικόνες πρέπει να τις αφαιρέσεις πάντα με σαμπουάν που περιέχει sulfates. Εσύ χρησιμοποιείς σιλικόνες στη ρουτίνα σου? Γράψτε μου στα σχόλια.